Ας το πάμε γρήγορα. Τα παιδιά χρησιμοποιούν δύο διαφορετικές εισόδους-εξόδους πριν και μετά το μάθημα, ούτως ώστε τα τμήματα να μην συναντιόνται. Από την πλαϊνή είσοδο του κτηρίου εισέρχονται απευθείας στην αίθουσα διδασκαλίας, έτοιμες με τη στολή της σχολής, μιας και τα καμαριά απαγορεύεται βάση πρωτοκόλλου να χρησιμοποιηθούν. Σε έναν χώρο των σχεδόν 300 τετραγωνικών μέτρων, για αρκετούς μήνες, δικαίωμα με φυσική παρουσία στο μάθημα είχε μόνο ένας μαθητής. Εκ των υστέρων 2, έπειτα 4, μετά 9 και τώρα πάλι κανείς. Μια περιστρεφόμενη σκάλα στο βάθος της σκηνής οδηγεί τα παιδιά στον χώρο των καμαρινίων και απευθείας στην έξοδο, όπου σε αποστάσεις αναμένουν τους γονείς, οι οποίοι επίσης σε αποστάσεις βρίσκονται πίσω από την αλυσίδα. Πάμε τώρα να δούμε τον χώρο των καμαρινίων. Ένας χώρος των 88 τετραγωνικών μέτρων, ο οποίος χρησιμοποιείται από έναν μόνο μαθητή, αν και εφόσον τα μέτρα είναι αυστηρότερα αναφορικά με τον αριθμό ατόμων ανά μάθημα. Με αυτόν τον τρόπο δίνει την ευκαιρία σε ακόμη ένα παιδί να παραστεί με φυσική παρουσία στη σχολή του. Να σημειώσουμε πως το κάθε μάθημα τελειώνει 5 λεπτά νωρίτερα, για να μπορέσουμε να απολυμάνουμε τους χώρους και τις επιφάνειες που χρησιμοποιήθηκαν από το προηγούμενο τμήμα. Επίσης, στην κάθε αίθουσα έχουμε τα παράθυρα ανοιχτά. Ακριβώς μπροστά, σε εξωτερικό χώρο, βρίσκομαι εγώ, μαζί με δύο ηλεκτρονικούς υπολογιστές για ταυτόχρονο, ζωντανό και διαδικτυακό μάθημα. Ο λόγος που εγώ δεν έρχομαι καθόλου σε επαφή με τα παιδιά είναι για να αποφύγω να θεωρηθώ επαφή κρούσματος σε τυχόν περίπτωση θετικού παιδιού. Τότε δυστυχώς θα έπρεπε και πάλι η σχολή να κλείσει. Επί σκηνής, ένας άλλος ηλεκτρονικός υπολογιστής για τα παιδιά τα οποία βρίσκονται στον χώρο. Μαζί τους ένας συνάδελφος επιτηρητής, ο οποίος τους συνοδεύει. Τώρα, αν βρέξει, χιονίσει, ρίξει χαλάζι και ραβνούς εστραπές, μεταφέρομαι στο γραφείο μου, στερώντας αναγκαστικά το μάθημα με φυσική παρουσία ενός μαθητή. Επιπλέον, υπάρχουν αντισηπτικά ανάμεσα στις βάρες, επί σκηνής, κουβάδες με αντισηπτικό για τις επιφάνειες που χρησιμοποιήθηκαν ανάμεσα στα μαθήματα, αντισηπτικό στον έξω χώρο, στην τουαλέτα, στα καμαρίνια, αντισηπτικό ακόμη και στο airfresh και επιπλέον αντισηπτικά. Έτσι απλά, γιατί μου έχει γίνει αιμονή. Έτοιμες και hop, up. Στο γόνατο. Άρα πες, τραβώψε la Gabriela τώρα. Μένω, ελεύε. Χωρίς να πέσει το πόδι. Και να αποφασίσουν πάλι να μας βάλουν στους δρόμους, στα όρια και στα παραρά, τα κορίτσια είναι έτοιμα. Έχουν ήδη εφοδιαστεί με τα αντιανεμικά τους σακάκια. Και αφήνω. Το ίδιο και τα σκάλα τους. Και περνάμε στο επόμενο βίντεο.